τόσο πολύ που βλέπω τη μεγάλη μου αδερφή. Χαίρομαι πολύ που σε βλέπω. Ευχαριστώ που έφερες νέες φίλες για να μοιραστούν την ημέρα φροντίδας κοραλίων μαζί μας. Θα διασκεδάσουμε πολύ φέτος. Επιτρέψτε μου να σας συστήσω. Οι φίλες μου από το Waterwood είναι Μπρίλα Γουδίτσα και Twist, Ντανέσα Λαφίνα και Spring, Felicity Αλεπουδίτσα και Flick. Γεια! Wow! Για τους άνω του Waterwood είστε υπέροχες γοργόνες. Είμαι η Μαρτίνα και από εδώ τα φιλαράκια μου, Tidy και Bubbler. Αυτές οι δύο κρατούσαν πάντα την Clyde στην τζίτα. Όταν ήμασταν μικρές, έκαναν επικούς φαρσοπόλεμους. Μα έχουν ξεπεράσει αυτές τις ανόητες φάρσες. Έτσι, Tidy, Bubbler. Bubbler, Tidy. Είπαμε όχι φάρσες. Σας άξιζε, φαρσέρ. Τώρα, ποια θέλει μια βόλτα στην πόλη? Ζήτω! Εντάξει, αυτό είναι το κέντρο της πόλης, η μαγεμένη καρδιά του βασιλείου του ωκεανού. Εδώ θα βρούμε ό,τι καλύτερο σε υποθαλάσσια, μόδα, φαγητό και διασκέδαση. Όλα ξεκινούν εδώ. Και υλικά. Ποτέ δεν ήξερα ότι υπήρχαν τόσες πολλές χρήσεις για τα κοχύλια. Ή την άμμο. Wow! Αυτό μου δίνει τόσες πολλές ιδέες για νέες εφευρέσεις. Διευθύνω το καφέ Θαλασσινή Σπηλιά. Ας πάμε εκεί για μεζεδάκι και θαλασσοσμούθις και μετά πάμε στο θαλάσσιο πάρκο. Στο θαλάσσιο πάρκο! Ζήτω! Ελπίζω να μην σε πειράζει να ξαναγήσεις για λίγο τα κορίτσια χωρίς εμένα. Είτε το πιστεύεις είτε όχι, συνεχίζω να δουλεύω για το δώρο σου. Θα είναι έτοιμο μέχρι αύριο, μην ανησυχείς. Χρειάζομαι μόνο λίγες ώρες ακόμα. Καλά, είναι εντάξει υποθέτω. Οι φίλες σου είναι τόσο καλές. Θα είναι εύκολο να περάσουμε καλά. Πήγαινε και εγώ θα ανυπομονώ για την έκπληξη. Και καλά θα κάνεις. Κι εγώ ανυπομονώ για την έκπληξη από σένα. Θα είναι τέλεια. Αυτές είναι οι γοργόνες από το Wonderwood. Η Μαρτίνα μας είπε ότι έρχεστε. Είμαι η Στάρια Αστερία και αυτό είναι το λαμπερωμάτικο μου φιλαράκι, η Μπίμη. Είμαι η Ράντια Rainbow Fish, το φιλαράκι μου η Φλό και εγώ τρελαινόμαστε για χρώματα. Μας αρέσουν πολύ! Wow! Είστε τα πιο φαντακτερά Enchantimals που γνωρίσαμε ποτέ! Και γνωρίσαμε τη Βασίλισσα Νταβιάνα. Σταματήστε, με κάνετε να κοκκινίζω. Θα φτιάξω στις νέες μας φίλες τα πρώτα τους θαλασσοσμούθις. Ελάτε στην παρέα μας. Δεν έχουμε πάει ποτέ στο Waterwood. Θα μας πείτε τα πάντα γι' αυτό? Φυσικά. Τέλεια! Wow! Αυτό το μέρος φαίνεται καταπληκτικό. Ναι! Ακούστε, αυτό είναι το σχέδιο. Και αυτή ήταν η τελευταία φορά που η Πάτερ Παγώνη άφησε τη Σέιτς Κουναβίτσα να ανακατέψει το άρωμά της. Πώς ήταν τα θαλασσοσμούθι σας? Χορταστικά, αλλά και αναζωογονητικά. Ευχαριστώ. Δεν το πιστεύω ότι το λέω αυτό, αλλά μπορεί να μ' αρέσει περισσότερο η γεύση των φυκιών από τα καρότα. Μπορώ να παραγγείλω άλλο ένα? Το κολύμπι μου άνοιξε πραγματικά την όρεξη. Άλλο ένα σμούθι έρχεται. Είναι το αγαπημένο της Μάουρα. Τι συμβαίνει, Μαρτίνα? Η Μάουρα πάντα μου κάνει τα καλύτερα, τα πιο φανταχτερά δώρα. Όπως και πέρσι, μου χάρισε μια μέρα σπα στο βασιλικό νησί και τη μεταμόρφωση με ένα καινούριο φόρεμα ραμμένο από τη μοδίστρα της Βασίλισσας Νταβιάνα. Ναι, θυμάμαι. Ήρθε σπίτι και έδειχνες υπέροχα μαργαριταρένια. Ήταν καταπληκτικό. Αλλά το μόνο που είχα να δώσω στη Μάουρα ήταν ένα κολλιέ από παλιά κοχύλια που βρήκαμε μαζί όταν ήμασταν μικρότερες. Και τι πειράζει αυτό? Η σκέψη μετρά. Σε σύγκριση με αυτό που μου έδωσε η Μάουρα φαινόταν τόσο μικρό. Απλό. Φέτος ήθελα να της δώσω κάτι αντάξιο της πιο καλής, της πιο δημιουργικής μεγάλης αδερφής που υπάρχει. Αλλά δεν ξέρω τι είναι αυτό. Η μέρα φροντίδας κοραλίων δεν είναι μόνο για τα δώρα που δίνεις. Έχει να κάνει με τη φροντίδα των άλλων και να μοιραζόμαστε αυτή τη χαρά. Να μια ιδέα. Γιατί δεν μοιραζόμαστε το πρόβλημά σου, Μαρτίνα? Με τόσα πολλά μαγαζιά στο βασίλειο του ωκεανού, σίγουρα μπορούμε να βοηθήσουμε να βρεις το τέλειο δώρο. Είστε σίγουρες? Θα σας πήγαινα στο υποβρύχιο θαλάσσιο πάρκο. Αργότερα. Τώρα έχουμε να κάνουμε ψώνια. Φιλαράκια, μαζευτείτε. Φλικ, Φλικ, Tidy, Bubbler. Μπίμη, πού είναι τα άλλα φιλαράκια? Ομολόγησε, Μπίμη. Δεν θα τους πούμε πώς μας το είπες. Η Tidy και η Bubbler ξέρουν καλά πως δεν πρέπει να κολυμπούν στο θαλάσσιο πάρκο χωρίς εμένα. Ούτε σήμερα, ούτε ποτέ. Βάζω στοίχημα ότι η Φλικ είχε κάποια σχέση με αυτό.
Δεν ακούει κανέναν. Ευτυχώς η μέρα φροντίδας κοραλίων είναι αύριο. Μόλις βρούμε τα φιλαράκια, θα έχουμε όλο το απόγευμα να βρούμε το κατάλληλο δώρο για τη Μάουρα. Και ποιος ξέρει τι θα ανακαλύψουμε. Το τέλειο δώρο είναι εκεί έξω. Απλώς περιμένει να βρεθεί. Tidy, Bubbler, τι σας έπιασε τις δυο σας να φύγετε χωρίς να μου το πείτε σήμερα από όλες τις μέρες? Εντάξει, φιλαράκια, ομολογήστε. Ποιανού ήταν αυτή η ιδέα? Δική μου και θα το ξανά έκανα. Φυσικά ήταν δική σου ιδέα, Φλικ. Ελπίζω μόνο να μην μας ντροπιάσατε πολύ μπροστά στους νέους μας φίλους του Βασιλείου του Ωκεανού. Μην ανησυχείς. Τα αδελφίνια μου είχαν το νου τους στα φιλαράκια σας, δεν δημιούργησαν μπελάδες. Πρέπει να είστε οι ξεχωριστές μας καλεσμένες από το Waterwood. Είμαι η Ντορίτα Δελφίνη και τα αδελφίνια μου είναι η πιο τολμηρή ακροβατική ομάδα στον ωκεανό. Γνωρίστε τους Happy, Tipper και Splasher. Σε ευχαριστούμε που πρόσεχες τα φιλαράκια μας, Δωρίτα. Πρέπει να φύγουμε, αλλά... Λιγουλάκι ακόμα, παρακαλώ. Λοιπόν, η Ντορίτα είπε ότι συμπεριφερθήκατε καλά. Μάλλον μπορούμε να περάσουμε λίγη περισσότερη ώρα εδώ. Αλλά όχι πολύ. Χαίρομαι τόσο πολύ που σας γνωρίζω όλες. Πώς σας φαίνεται το βασίλειο του ωκεανού? Το λατρεύω. Το καλύτερό μου είναι σίγουρα το ότι έμαθα κολύμπι. Γίνομαι πραγματικά φανατική. Εγώ έμαθα ότι τα φύκια είναι το νέο καρότο και ότι η Μαρτίνα φτιάχνει τα καλύτερα θαλασσοσμούθις που δοκίμασα ποτέ. Δεν είναι τα μόνα θαλασσοσμούθις που δοκιμάσες ποτέ. Οι μικρές μας αδερφές στο Waterwood θα λατρέψουν αυτό το μέρος. Ενώ ένα υδάτινο πάρκο που είναι κάτω από το νερό. Στο επόμενο ταξίδι φέρτε τις μικρές αδελφές σας. Η διασκέδαση και η οικογένεια είναι η ουσία του βασιλείου του ωκεανού. Έχετε δοκιμάσει την τζουλήθρα? Πρέπει να το κάνετε. Ας το κάνουμε! Μιλώντας για αδελφές, πού είναι η Μάουρα? Είναι απασχολημένη με ένα δώρο για την ημέρα φροντίδας των κοραλίων. Για μένα. Και αυτό